Μια έκρηξη βόμβας είχαμε χθες βράδυ στη Λεμεσό. Καλησπέρα από τη Λεμεσό. Άκαρπες απέβησαν μέχρι στιγμής οι έρευνες της αστυνομίας για τον εντοπισμό και τη σύλληψη των γνωστών που τοποθέτησαν χθες βράδυ στη βόμβα κάτω από το αυτοκίνητο. Η εκοφωνική έκρηξη σημειώθηκε λίγο πριν από τις 8. Από ό,τι φαίνεται πάνω στο αυτοκίνητο, αλλά τι μηχανισμός είναι δεν μπορούμε. Την ώρα της έκρηξης οι ένοικοι του σπιτιού ήταν μέσα. Ναι. Ξάπλα δεν γουστάρω. Συνέχεια προσπαθώ τη Λεμεσό να καταλάβω. Απ' το δικό της το γλυκό κρασί πιστά να μεταλάβω. Ξεκινάω την ημέρα τριγυρνώντας τα καφέ με μια δόση καφεΐνης που φεύγει και το στρες. Το βραδάκι προχωράω σαν πιστώσει στα παράκια. Με Γιάκο Βοντανιγίλ και γαλλικά τα τσιγαράκια. Συνεχίζω και στα κλαμπ με τον πάσο στο στομάχι. Με την Μπάρουμαν μπροστά μου και το διάβολο στυράκι. Πιο αργά με στα υπόγεια με αρτίστες και σουξέ. Πουλάω την ψυχή μου σε ένα έρωτα σικέ. Και τα πίνω και τα σπάω. Τα λεφτά μου τα χαλάω. Για το μέλλον, το παρόν, το παρελθόν που κουβαλάω. Και σαν βιάση πια τη νύχτα το παθαίνω το πρωί. Στην παραλία περιμένω την ολόχρυση αυγή. Μια έκρηξη βόμβας είχαμε χθες βράδυ στη Λεμεσό. Ο εκκομματικός θόρυβος από την έκρηξη αναστάτωσε όλους τους κατοίκους, όχι μόνο της περιοχής. Θέλω κέφι, θέλω γλέντι, χαβαλέ και καρναβάλι. Μα τις μάσκες της ζωής τις φοράνε κάποιοι άλλοι. Βαρέθηκα τα λόγια για υπόκοσμο και βία. Τώρα μας έβγαλα για ανέκδοτα από τη Λευκοσία. Εδώ θεός, λαός και αίμα ζωντανεύουν τις κατάδες. Στα λιμάνια και στα γήπεδα, στις θάλασσες και αλάνες. Και εκεί που πάει να σβήσει πίστη μέσα σε εκκλησίες των χουλικάνων οι μανάδες ανάβουνε λαμπάδες. Βάζω νερό μες στη φωτιά, βάζω φωτιά μες στο νερό. Γιατί δεν ξέρω πια αν είμαι θύραμα ή κυνηγός. Δεν ξέρω πια αν είμαι μουσικός ή εγκληματίας. Κάποιες φορές τις ενοχές πάνε να μου σπάσει την καρδία. Όλη η ζωή που κάνω κάποια μέρα να με βλάψει. Μα αυτό που νιώθω μέσα μου δεν πρόκειται να αλλάξει. Δυο είναι τα μέρη που ποτέ μου δεν ξεχνώ. Το ένα η Βοσνία και το άλλο Λεμεσός. Μια έκρηξη βόμβας είχαμε χθες βράδυ στη Λεμεσό. Ο εκκομματικός θόρυβος από την έκρηξη αναστάτωσε όλους